Ο άλλος κόσμος που αναρτιζόμαστε. Οικοκοινότητες και οικοχωριά, επανακτήσεις αγροτικής γης, καταλήψεις στέγης και κέντρα κοινωνικής συμβίωσης, συνεταιρισμοί παραγωγών καταναλωτών, κοινοτικοί αυτοδιαχειριζόμενοι αγρόκηποι, αικαλλιέργεια και βιολογικές καλλιέργειες, ανταλλακτήρια και τράπεζες παραδοσιακών σπόρων, εργασιακές κολεκτίβες, ηθικές τράπεζες, αυτοδιαχειριζόμενα κοινωνικά κέντρα, τοπικά ανταλλακτικά δίκτυα προϊόντων και υπηρεσιών, λαϊκές συνελεύσεις και συμμετοχικοί προϋπολογισμοί σε επίπεδο κοινότητας συνθέτουν ένα πολύχρωμο και πολύμορφο παζλ εναλλακτικών προτάσεων σαν απάντηση στην πολλαπλή κρίση που βιώνουμε. Είμαστε όλοι κάτοικοι ενός πλανήτη, οι οποίοι είμαστε περαστικοί κιόλας από εδώ. Και πόσο μάλλον η χώρα που ζούμε, η οποία είναι και χώρα η οποία έχει θεό της φιλοξενίας. Άμα λοιπόν σεβαστούμε και τη φιλοξενία και το φιλότιμο και την ισοτιμία και την κοινωνική δικαιοσύνη, δεν θα έχουμε να φοβηθούμε τίποτα άλλο. Οπότε πρώτα πρέπει να αλλάξουμε εμάς, τους δίπλα μας, τους γειτονές μας, τη συνοικία μας και ούτω καθεξής. Κανονικά θα πρέπει να είναι ένας κόσμος δίκαιος. Ένας κόσμος που όλοι έχουν φαγητό και δεν πεθαίνουν παιδιά από την πείνα, έτσι, αν μη τι άλλο, ας πούμε. Γιατί κάποιοι άλλοι θέλουν να καταναλώνουν ατομικά πόρους που μπορούν να ζήσουν ολόκληρα χωριά. Αυτό είναι το θέμα. Η εξουσία δεν είναι μόνο στις οικοκοινότητες. Είναι ένα τεράστιο θέμα που προκαλεί προβλήματα σε όλη την κοινωνία. Το θέμα της εξουσίας. Δηλαδή, βλέπεις κάποιον που παίρνει την εξουσία, αμέσως αλλάζει. Βασικά, είναι ένας κόσμος που να χωράει τα αρώματα και άλλων πολλών και με έναν τρόπο να μην τζαλακώνει ένας τον άλλον. Με αυτόν τον τρόπο, ας πούμε, θα δούμε πώς μπορούμε να χτίσουμε και έναν άλλο κόσμο. Δηλαδή, να δούμε ποια πράγματα θεωρούμε ότι είναι χρήσιμα για μας, σαν κοινωνία, ας πούμε, και ποια πράγματα και ποιες σχέσεις, ας πούμε, θεωρούμε ότι δεν είναι του παλιού κόσμου. Revolution in the 21st century, not as a question. And I'll try and explain why. Life becomes increasingly intolerable for the mass of the population. Let's be clear, under capitalist society, people are not happy. Now, I hear people say people are happy under capitalism. I always think they should go on the bus or the tube at 7 o'clock in the morning and see how many people are smiling. People are not happy. People are not happy. People are not happy. Revolution in the 21st century, not as a question. People are not happy. People are not happy. People are not happy. Revolution in the 21st century, not as a question. People are not happy. People are not happy. People are not happy. People are not happy. Revolution in the 21st century, not as a question. People are not happy. People are not happy. People are not happy. People are not happy. Να ζούμε με έναν διαφορετικό, απλότερο, απλούστερο τρόπο ζωής, πιο απλό, με λιγότερες ανάγκες, αλλά πιο γεμάτο σε ουσία. Η ιδέα της αποανάπτυξης θέλουμε να είναι υπόθεση της κοινωνίας, δηλαδή δεν θέλουμε κάποιοι σοφοί ή από πάνω, εν πάση περιπτώσει, να καθορίσουν αυτό καθ' αυτό το πρόταγμα της αποανάπτυξης. Θέλουμε να γίνει υπόθεση πρωτίστως των συλλογικοτήτων και αμέσως μετά και του καθενός ξεχωριστά. Και νομίζουμε ότι το κεντρικό ζήτημα εξαρτάται από το αν θα υπάρξει τελικά ένας έλεγχος της κοινωνίας και της οικονομίας από τους από τα κάτω. Δεν μπορεί το 99% της κοινωνίας να είναι τελικά ελεγχόμενο από το 1%. Πρέπει να έρθουν τα πάνω κάτω και πάνω κανείς. Πρέπει να φύγουμε από τον κόσμο που είμαστε τώρα. Διαμέσου της αλληλεγγύης, της συνεργασίας και όχι μέσω αρχηγών, ειδικών κλπ. Με αγάπη, με ισότητα, να αλλάξει ο κόσμος όσο μπορεί, να ανοίξει την αγκαλιά του, η οικογένειά μας να γίνει ένα, δηλαδή να μην νιώθουμε το σπίτι μας, έτσι ώστε να ανοίξει η κοινωνία και να ξεφύγουμε από όλο αυτό που συμβαίνει μέχρι τώρα. Αξιοκρατία, ισότητα και αγάπη. Φίλοι οι οποίοι τα βρίσκουν ιδεολογικά μπορούν να δημιουργήσουν πάλι αυτό που υπήρχε μέχρι το 60 στην Ελλάδα, δηλαδή η πολυμελής οικογένεια, να δημιουργηθεί όχι όμως στη βάση τη φιλετική, αλλά στη βάση της ιδεολογικής συγγένειας.
revolution in the 21st century, not as a question.